Γεια σας κορίτσια, τι κάνετε? Λοιπόν, σήμερα θα κάνω ένα challenge. Συγκεκριμένα θα κάνω το No Mirror Makeup, το οποίο σημαίνει θα κάνω ένα μακιγιάζ χωρίς καθρέφτη. Νομίζω πως αυτό το βίντεο θα πρέπει να το κρατήσετε για να γελάτε τις στιγμές που θα είστε down, γιατί νομίζω πως θα βγω σαν κλόουν. Αλλά δεν πειράζει, εγώ το βίντεο θα το κάνω, γιατί πέρα από την πλάκα του. Αλλά εντάξει, είναι για ένα βίντεο να το κάνουμε να διασκεδάσουμε λίγο, γιατί αποκλείεται τώρα να πεις λοιπόν σήμερα θα σας δείξω ένα make-up για να βγείτε έξω για να εντυπωσιάσετε το πρώτο σας ραντεβού και να το κάνεις χωρίς make-up. Είναι λίγο γέλιο. Λοιπόν, πριν αρχίσω, να σας πω πως δεν υπάρχει κανένας καθρέφτης. Μπροστά μου έχω την μπαλκονόπορτα. Καθρέφτη στο δωμάτιό μου δεν έχω γενικότερα. Το μόνο πράγμα σε καθρέφτη που υπάρχει αυτή τη στιγμή στο δωμάτιό μου είναι αυτό εδώ το καθρεφτάκι, το οποίο όπως βλέπετε αφήνω εδώ, οπότε δεν υπάρχει περίπτωση να το πάρω, θα με δείτε. Και μετά η οθόνη της κάμερας, την οποία δεν την έχω γυρίσει και την κοιτάει προς τα εκεί, οπότε δεν βλέπω τίποτα. Κοινώς ο Θεός βοηθός. Και λέω σιγά σιγά να αρχίσω. Θα ξεκινήσω με την BB Cream. Λοιπόν, αυτή η BB Cream είναι λίγο εκνευριστική ώρες, γιατί είναι τόσο ρευστή. Παναγία μου. Ήδη γελάω πραγματικά. Γιατί δεν ξέρω πού στρώνει, πού δεν στρώνει, τι κάνει, τι δεν κάνει. Και νομίζω, όπα. Όπως βλέπετε κοιτάω πάνω, γιατί εντάξει δεν έχω και πολύ να κοιτάξω. Και δεν είναι και εύκολο να κοιτάξω φάτσα φορά στην κάμερα. Αχ Θεέ μου, τι κάνω. Λοιπόν, βέβαια να πω την αλήθεια, τώρα που εγώ συνεχίζω να βάζω την BB Cream, ότι έχω δει πάρα πολλές κοπέλες και από την Ελλάδα και από το εξωτερικό που έχουν κάνει αυτό το βίντεο και τα έχουν πάρει αρκετά καλά, νομίζω, δηλαδή για μακιγιάζ χωρίς καθρέφτη. Ήταν πάρα πολύ καλό. Εντάξει, ξέφυγε σε ένα-δύο σημεία, αλλά πράγματα όπως το eyeliner, το μολύβι, είναι πράγματα που και με καθρέφτη μπορεί να σου ξεφύγουν λίγο, δεν έχεις πρόβλημα. Αλλά πραγματικά εντυπωσιάστηκα και εντάξει, σε καμία περίπτωση δεν νομίζω να είμαι κι εγώ στην ίδια φάση. Λοιπόν, αφού τελείωσα με αυτό, να πάρω το concealer. Σήμερα θα χρησιμοποιήσω τη Oriflame το concealer, όχι τη Estee Lauder. Το Studio Artist Concealer λέγεται Illuma Flare. Λοιπόν, και που λέτε, έχω πάθει πλάκα και μακιγιάζ όχι της πλάκας. Μακιγιάζ και με smoky eye και δεν ξέρω εγώ τι. Και eyeliner από εδώ και μολύβι από εδώ και σκιές από εκεί και... Συγγνώμη, και τα φρύδια και αυτά. Εντάξει, εγώ σε γενικές γραμμές, επειδή με έχετε δει, κάνω έτσι... Το μακιγιάζ που κάνω γενικότερα είναι απλό, είναι σε πιο έτσι, φυσικές αποχρώσεις. Δεν υπάρχει περίπτωση να χρησιμοποιήσω, συγγνώμη με ενοχλεί και το μάτι, δεν υπάρχει περίπτωση να χρησιμοποιήσω κάποια χρώματα τα οποία είναι πολύ σκούρα και αυτά, από φυσικού μου, όχι γιατί το κάνω, γιατί να μην κάνω πολλές ώρες και γιατί βαριέμαι. Λοιπόν, θα πάρω τώρα τη σκιά μου, η σκιά μου είναι του Κορέ, λέγεται, είναι μια shimmering σκιά ματιών του 24S, χρυσό λέει, φωτεινό χρώμα με έλαιο ηλίαρθο. Βασικά είναι χρυσό, δεν μπορώ και να σας το δείξω γιατί έχει σπάσει και έχει γίνει σαν να μην πω τι. Ωχ, Παναγιά μου, και θα το περάσω έτσι εδώ. Ναι, το ξέρω ότι ξέχασα να βάλω κάπου concealer. Ό,τι να. Δεν βλέπω κιόλας. Παναγιά μου, τι κάνω. Λοιπόν, και τρομάρα μου σήμερα θέλω να βάλω και μολύβι. Εγώ με το μολύβι ξεχνιέμαι, χάνομαι με τον καθρέφτη, όχι και χωρίς καθρέφτη. Λοιπόν, αφού έκανα και αυτό και έγινα χάλια, πριν συνεχίσω με τις σκιές,
πριν να βάλω concealer και στα υπόλοιπα σημεία. Όπα. Αποσυντονίζομαι άμα δεν έχω καθρέφτη, το έχετε καταλάβει βέβαια. Αυτό το concealer είναι αρκετά ωραίο και αφήνει και αρκετή ποσότητα και ποτέ δεν το θυμάμαι και πάντα κάτι γίνεται αλλού. Λοιπόν, ελπίζω να μην είμαι σαν την τρελή του φεγγαριού. Λοιπόν, αφού τελείωσα που πέρασα το χρυσό σε όλο μου το βλέφαρο, τώρα θα βάλω αυτό εδώ το χρωματάκι. Είναι ένα καφέ γκρι κάπως και λέγεται, όπα, γκρι καφέ βάση λέει, 18S, αν σας βοηθάει αυτό. Βέβαια αυτές τις σκιές τις έχω αρκετό καιρό. Τι ήταν σε ένα σακουλάκι, ήταν 6 σκιές και ήταν σε προσφορά και έτσι τις πήρα. Λοιπόν, βάζω εγώ τώρα. Ω Χριστέ μου, τι ζω. Θα φέρω μέσα σούργελο τώρα, αλλά δεν με πειράζει. Θα τα ανεβάσω όπως και να έχει το βίντεο, γιατί εντάξει. Παίζει να είναι... να ρίχνεις τρελό γέλιο με το που το βλέπεις. Λοιπόν... θέλω λίγο ακόμα νομίζω. Ανάθεμα, με θέλω και λίγο ακόμα. Λοιπόν... και θα πάρω αυτό εδώ και θα τα κάνω λίγο έτσι σαν blending για να σιγουρευτώ πως δεν είμαι σαν την τρελή. Χριστέ. Ελπίζω να φαίνεται. Λοιπόν. Και λέω συνέχεια λοιπόν, το έχετε καταλάβει έτσι. Βάλουμε και λίγο rouge. Για να δούμε. Όπα, μια τριχούλα. Τι τραβάμε. Αυτό το ρούζ μου αρέσει πάρα πολύ τελικά, σε πέρλες. Έχει την πλάκα του. Παναγία μου, πώς είναι έτσι. Ωραία. Άρια. Και τώρα θα βάλω, όπα, μολύβι μάλλον, όχι πάλι μάσκαρα σαν την άλλη φορά. Ω Χριστός και η μάνα του. Λοιπόν. Βάλω καραμάτι. Όσο στοίχημα πάω ότι... Παναγίτσα και Χριστούβη. Τώρα φαντάζομαι θα έχετε λυθεί στο γέλιο, με το δίκιο σας. Και κοιτάξτε τα μάσκαρα που πήρα να βάλω δηλαδή. Εντάξει, πιο βλαμμένη πεθαίνεις. Μου έχει μπει και κάτι στο μάτι μου, μου μπει εδώ πέρα. Έλα μου και τυχώνω μέσα στο μάτι. Δεν ξέρω αν σας έχει τύχει, σίγουρα θα σας έχει τύχει. Νομίζω ότι το να βάζεις να χώνεις το βρουτσάκι και η μάσκαρα, όπα, μέσα στο μάτι, είναι ο χειρότερος πόνος που μπορεί να υπάρχει. Και τέλος, κραγιόν. Αυτό το κραγιόν είναι της Golden Rose, το 103. Είναι πάρα πολύ ωραίο χρώμα. Το έκλειψα από τη γιαγιά μου βασικά.
Το νιώθω ότι στα μάτια μου το έχω γίνει. Λοιπόν, νομίζω πως ήρθε η ώρα της αποκάλυψης. Το καθρεφτάκι μου το ανοίγω. Μάλιστα, δεν είναι κακό. Καλό είναι, μόνο που εδώ δεν έβαλα πολύ μολύβι γιατί το φοβήθηκα, αλλά δεν πειράζει. Εντάξει. Ναι, εντάξει, δεν με λες και θεά. Το κραγιόν είναι. Εντάξει, καλό φαίνεται. Νομίζω πως τώρα μπορώ να κατακτήσει τους άντρες. Πλάκα κάνω, εννοείται. Εντάξει, να πω την αλήθεια, πώς το λένε, έχω πάθει λαλά τώρα, γιατί δεν περίμενα να είναι τόσο καλό. Μου άρεσε αρκετά, μπορώ να πω. Για μένα, γιατί να σας πω την αλήθεια, δεν είμαι και τόσο εξοικειωμένη με το μακιγιάζ, μην με βλέπετε. Πιο πολύ άρχισα με το μακιγιάζ τώρα που άρχισα να κάνω τα βίντεό μου. Όχι ότι δεν μ' άρεσε πριν πιο πολύ, αλλά μου αρέσει να βάφουμε στην καθημερινότητά μου. Όταν όμως ξυπνάς 6 ώρα το πρωί, δεν μπορείς. Δηλαδή, μόνο το νερό που ρίχνεις στο πρόσωπό σου και δεν θες τίποτα άλλο. Τίποτα άλλο. Καμιά φορά όταν υδατική δεν θέλω να βάλω, αλλά δεν γίνεται. Και είναι λίγο δύσκολο. Θα προσπαθήσω όμως να το κάνω από φέτος. Και εντάξει, δηλαδή, αν γινόταν θα μου συνέχεια με ένα πινέλο και μια σκιά στο χέρι. Δεν υπάρχει περίπτωση. Λοιπόν, αυτό είναι. Ελπίζω τώρα τι να πω, ελπίζω να σας άρεσε. Τέλος πάντων, η όλη διαδικασία έχει πλάκα. Κάντε το κι εσείς. Είναι πολύ ωραίο. Και νομίζω είναι και μια έτσι, πώς θα το πω, μια εξάσκηση. Γιατί μπορεί να βρεθείς κάπου που δεν έχεις καθρέφτη και θέλεις λίγο να βαφτείς, ρε παιδί μου. Εντάξει, αρχίστε να βάφεστε τώρα χωρίς καθρέφτη. Μια χαρά, γιατί όχι. Θα κάνουμε νέα μόδα, μη σκάτω. Λοιπόν, αν θέλετε να κάνετε το βίντεο, περιμένω να το δω. Βάλτε το από κάτω με σαν βίντεο απάντηση. Να περνάτε καλά, να βάφεστε συνέχεια με καθρέφτη, γιατί είδατε τα αποτελέσματα χωρίς καθρέφτη. Και θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Επίσης, πριν κλείσω, μην ξεχνάτε το διαγωνισμό. Σήμερα είναι Παρασκευή. Τη Δευτέρα στις 12 το βράδυ λίγη, εάν θέλετε, θα βάλω και το link από κάτω. Κάντε το και ένα share στο Facebook ή στο Twitter, ένα retweet, να το δουν οι φίλες σας και να πάρουν και αυτές μέρος στο διαγωνισμό. Λοιπόν, αυτά από μένα, φιλάκια πολλά, γεια σας!